αστείο. Είναι πολύ αστείο. Το γέλιο ήταν επίτηδες αυτό. Τούτο πρώτο φύσκαλα. Πάρτε Κριστιανό! Sarem bastante palurioti, έλατε Ωραία, γαμώ τη μάνα σου, στέλνω μήνυμα πουτάνας και έρχονται 4 μαύροι γαμώ. Ποιος κλέβει πατάτες ρε πουτάνας και η μάνα σου η πουτάνα, μήπως με μπέρδεψες. Γαμώ τον πεταμένο τον παππού σου, άσε ρε χαστά. Σε βαράω. Με ξύνει η κολατρυπίδα μου. Κάτσε λίγο να την ξέρεις. Εντάξει ρε, αρκετά. Γιαννάκη, τι κάνεις, καλά είσαι, καλημέρα. Γιαννάκη, από τον πατέρα σου Παναγία. Ρε σκάστε λίγο ασύρματος! Επίσης μπορείς να αγοράσεις κάρτα να αγοράσεις παραπάνω από ένα σπρέι τη μέρα. Αυτό εσείς που βάζετε σπρέι αξίζει. Οκ, πού τα αγοράζεις αυτά? Θα το διευθετήσουμε το θέμα. Στο shop της μαφίας. Οκ, ρε. Πού είσαι, οκ. Η αμαία παιδί ρε μαλάκα. Μόνος του, Το μόνος σχολείο, του. αλλά είναι μικροψόλης, οπότε whatever. Ω, μαλάκα. Τα μισά. Πάρε showcase. Άμα δες παραπάνω. Ο Κέσσαρας. Όπα ρε Κέσσαρα. Μαλάκα, Πάρε σοβαρή η έκφραση. Βάλε σοβαρή έκφραση, κοίτα πάνω. Ρίζερ. Το practice.org checker δεν... Από αυτό μπορώ να σε βοηθήσω. Ξέρεις που λέει το χάνκουν, κουν. Όχι τόκ. Shut the fuck up, bro. What the fuck? Shut the fuck up. Ταχύ μάμιν μουν πίδ. Ταχύ παμίλιεν. Ταχύ κόπλετ καμπίλεν. Ταχύ φύσινε μότρον πίδες ατένας. Ταχύ φσαϊέτεν. Oh my god, what the fuck are you fucking Vietnamese? You fucking Vietnamese? Αυτό είναι έπι. Αυτό είναι αμαία το παιδί. Όπου έτσι και τελειβεράς να πέσεις σε κλέβουν και λες και ευχαριστώ αγόρι μου. Έχουμε τη μάνα σου παλιοτσιμπούτα, δεν σου πούνε τίποτα. Πουτάρας και έχεις πρόσθετη να σου δώσω θέλω ρε γαμημένη. Α, ναι, έχω αδερφά μου. Ξέρεις και καλά, έχεις την αγάπη μου και τέτοια. Ω, δεν έχω φρόντο στην τριμπούρα, αλλά άμα το δίνεις τζάμπα ξέρω και δεν ζητάς πάλι 10 κάπασέ. Στο δίνω, αλλά για τα διπλά σου κόκκινα. Δεν έχω καν διπλά κόκκινα. Κάτσε να δω, έχουν μείνει σοκολάτες. Ναι, υπάρχουν τέτοια αμέιδες, εντάξει. Ναι, αφού έχεις να πας. Εγώ που δεν έχω θα τα έπαιρνα και θα τρέχα μέσα στην πόρτα. Θα του κλείνα και την πόρτα, την κλείνανα κιόλας. Ας το διάλο. Και κορνέρα από κάτω, Τέο, φέρ' τα λεφτά μου. Ακούγεται τα σακούλια το σουβλάκι. Το κατεβάζει και είναι γεμάτο τζατζίκα. Πού ήταν ο πατέρας σου, ναι ρε. Έρχονται τον τσαλισμένο πατέρας, ναι. Μπρο. Μάσα πουταναζγή. Πουταναζγή. Γαμώ τις μάνες σας. Καχύφσα, Δεν σηκώθηκε. αφήστε με να σηκωθώ στις χαμένα. Πού να σηκωθείς, αντέχουν τα πόδια σου, πού να Δες σηκωθείς. εδώ. Πουταναζγή. Γαμώ τις μάνες σας. Ας με τι μάνα έπαθα να φύγετε με. Πώς
αγώνι, γαλούμ σέικ. Πουταναζιέ. Ξάπλα στο γονολάκι. Ρε χαμό τις μάνες σας βρω, αλήθεια. Τους φέρνει ωραία κοιμωμένα. Έλα εδώ, Κωστάκη, έλα εδώ. Τα έχει ψαμότρουν τα έχει. Άστε με. Ρε μπρο, είναι bullying, αυτό λες και με λέτε χοντρόλ την ώρα. Άσος. Τον έδιρα. Ο ένας είναι πίσω ρε. Τον έδιρα. Έτσι. Νιάου, γάμα τα νεκρά σου. Νιάου. Γιατί κλαις. Γιατί κλαις. Γιατί κλαις. Γιατί κλαις. Μ' γαμάει. Πώς τη λένε, πώς τον λένε, τι είναι αρχικά. Τι λέει άντρας. Μενέλαο. Κάσε το στόμορο. Κοίτα, Πες το Κοσμά το λένε. πώς θα είναι. Αχ, τον άλλον. Είναι σαν η άλλη, μπρο. Στα ρωτήματα δεν κάνει. Σε ρωτήσω. Σεξ έχεις κάνει ποτέ? Καλά αυτό με το δάχτυλο, bro. Καλά αυτό με το δάχτυλο. Ξεσάει και καλά. Το παίζω. Τι γελάς μωρή σιδερόστρα. Τάνα σιδερόστρα. Λες σιδερόστρα εδώ, φίλε. Φου, κατέβα κάτω από τα σκορδαλιά. Παίρνω το λούτρι. Βασικά δεν το παίρνω. Δεν το Ράιαν. Ευχαριστημένος είμαι. Κι άλλος, nice. Μαλακά τι τρώω, μπρο. Τώρα έχει mute, έχει αυτά, έχει... Μου παίζει να έχει τρελά, δεν έχει πάντα. Δεν έχει βαρέσει μπουκέτο συνοκόνη σίγουρα, μπρο. Γιωργάκη, Τι? γιατί βρίζεις εμένα κάτω, μου τα λένε. Ναι. Γιατί με βρίζεις. Ναι, καλά κάνω. Καλά κάνεις. Μιούτο ψήφου, μάνα. Good boy. Γιωργάκη, πώς νιώθεις τώρα που μ' ακούς και δεν μπορείς να μιλήσεις, Γιωργάκη. Χαχαχα. Δεν θέλω αυτό σου, δεν μπορείς να μιλήσεις. Χαχαχα, Γιωργάκη. Χαχαχα. Γιωργάκη. Γιωργάκη, και πάνε και in-game μας για το Γιωργάκη, δεν ήταν in-game. Γιωργάκη. Τι ακούτε ρε, Trapstar Dealers. Πήγα πήρα το αμάξι σήμερα από το φανοποιό. Πώς έφτασα σπίτι μου, μαλάκα είναι θαύμα να ξέρεις. Κουράστηκε το πόδι σου. Δεν μπορούσα να πατήσω το φρένο. Και πώς σταμάταγες, με πανσέτες, ρίχνες πανσέτες και το λύσεις κάτι άκρη. Ναι ρε, είχες το χέρι το χειρόφρενο. Τους χειρινόφρενο. Όπλο είπε χειρινόφρενο. Έτσι είπα αυτή το παίζεις fitness για μηφαριστηριακός. Θα και πουτανάς γε.
ξεκινάει τώρα πάπα. Εγώ το πρωί τρώω 7 βραστά αυγά, λίγο γιαούρτι. Και απαντάει ο Ρούσης, εγώ 3,5 κιλά κοντοσουβλί. Για να είμαι στα πικ μου, μη χάνω τα levels. Η κοιλιά μου πρέπει. Θέλω, bro. Θέλω, bro. Σκάσε, σκάσε. Όχι, κυλέκι μου. Μου ήρθε τρελό χέσιμο τώρα για κάποιο λόγο. Θα τα βγάλω ολόκληρα τα τώρα. Αμάς ήταν τα κατέβασε, τα κατάφυγε. Έχω μπαγκάρι, πρέπει να μου πάρεις χέρι. Όχι, γιατί δεν γελάει. Έχω μπαγκάρι, πρέπει να με...